Πάμε στον Κώστα Νάνο να δούμε καταρχάς πώς είναι η κατάσταση της υγείας του νεαρού Κώστα. Καλησπέρα Δήμητρα, κυρίες και κύριοι. Σε σοβαρή κατάσταση νοσηλεύεται στο νοσοκομείο της Πάφου 17χρονος, εκτός κινδύνου βέβαια, όμως φέρει σοβαρά τραύματα στην σπονδυλική στήλη και υποβλήθηκε σε χειρουργική επέμβαση. Την ίδια ώρα συνεχίζονται οι προσπάθειες της αστυνομίας για τον εντοπισμό του ασυνείδητου οδηγού, ο οποίος παρέστρε, τραυμάτισε και εγκατέλειψε αβοήθητο στην άσφαλτο το 17χρονο από την Συρία. Το ατύχημα σημειώθηκε γύρω στις 3 τα ξημερώματα στην κεντρική λεωφόρο της Χλώρακας, την λεωφόρο Μακαρίου. Να σημειώσουμε, Δήμητρα, ότι γίνονται από την αστυνομία εξετάσεις της σκηνής. Έχουν παραληφθεί διάφορα τεκμήρια για να εντοπιστεί τουλάχιστον ο τύπος του οχήματος και να φτάσουν και στον οδηγό, και εξετάζονται βίντεο τόσο από την κεντρική λεωφόρο όσο και από γειτονικούς δρόμους. Δήμητρα. Μάλιστα, Κώστα. Καλό σου βράδυ.